Και γεια σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Roblox Part 1 Marble Mystery 2 μαζί με την Αλεξάνδρα. Η Κίκουλα 9 να την κάνετε friend. Για πες γεια. Τέλος πάντων, είμαι Connect. Λοιπόν, μια φίλη μας που τη λένε Νικολέτα δεν θα παίξει. Σίτο. Όχι, ότι μη μου το κάνεις εμένα αυτό. Κάποιος θα με κάνει. Καλύτερα πηγαίνετε από μένα. Βοήθεια. Ξέρετε ποιος είναι ο Μάρπερι. Σίτο, κουπίδα κυράζει, κοκορίκο, σαούκα να μ' αρέσει. Πρέπει να τρέξουμε, Τρέχω. Ωραία, λοιπόν. Έχασα. Λοιπόν, θα γράψουμε έχασα. Θέλω την Κικούλα, να την, εδώ, θέλω να την κάνουμε trade, αποδέξτε το, trade, please. Trade, please. Please. No. Please. Please. Σε παρακαλώ. Please, να σχολιαστώ για τώρα. Λοιπόν, ναι, ωραία. Λοιπόν, παιδιά, θα παίξουμε κι άλλο ένα γύρο και θα κλείσω. Ναι, θα είναι πολύ μήνυ. On, sit, όχι. Και θα το ξέρουν όλοι. Μη,
Σε παρακαλώ. Όχι. Γιατί μου. Και λοιπόν, γεια σας. Ναι, λοιπόν, τελικά δεν θα κλείσουμε. Είμαι τελικά και ο Νουπ. I don't... Περίμενε, πες παιδάκι μου. I don't wash the marble. Γεια σας. Γι' αυτό γεια σας.